Εγώ να σας ευχαριστήσω, Δήμαρχε, κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητέ Ευρυπίδη, φίλες και φίλοι, για την πολύ ζεστή σας υποδοχή σήμερα στην Μαρόνια. Ήθελα να βρεθώ μαζί σας, ήταν προγραμματισμένο να είμαι την προηγούμενη Τρίτη, αλλά δυστυχώς κάποιοι λόγοι υγείας δεν μου το επέτρεψαν, οπότε βρίσκομαι σήμερα μαζί σας εδώ να συζητήσουμε θέματα περιφερειακής ανάπτυξης, τα οποία θέλω να γνωρίζετε ότι είναι στην πρώτη προτεραιότητα της κυβερνητικής μας πολιτικής. Δεν θα κουραστώ να το λέω. Δεν αρκεί η οικονομία να πηγαίνει καλά σε επίπεδο δικτών που αφορούν την πορεία της ανάπτυξης του δημοσίου χρέους. Αυτήν την ανάπτυξη πρέπει να την αισθάνεται ο κάθε πολίτης όπου και αν βρίσκεται στην επικράτεια. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει αν δεν σκύψουμε με προσοχή πάνω στα τοπικά προβλήματα αλλά και στις τοπικές ευκαιρίες που κάθε περιοχή παρουσιάζει. Και με την ευκαιρία αυτή θέλω να ευχαριστήσω τον Ευρυπίδη, γιατί είχαμε κάνει μια συζήτηση πριν από κάποιο χρονικό διάστημα και πράγματι ήταν ο πρώτος ο οποίος έβαλε στην ατζέντα της κυβέρνησης το ζήτημα της ανάπτυξης του παράκτη μετώπου του Δήμου σας. Και επισήμανε ένα οξύμορο, ότι ενώ έχουμε μια μεγάλη αναπτυξιακή δυναμική στον Εύρο, στην περιοχή της Αλεξανδρούπολης, αυτή φαίνεται με κάποιο τρόπο, που είναι απολύτως εξηγήσιμος, να σταματάει με το που φτάνουμε στα όρια της περιφερειακής ενότητας Ροδόπης. Οπότε νομίζω σκύψαμε πάνω αυτό το πρόβλημα. Ο δρόμος στον οποίο αναφερθήκατε, που θα συνδέει τα όρια του Εύρου με τη Μαρόνια, είναι πολύ σημαντικό αναπτυξιακό έργο. Αλλά νομίζω ότι αυτό που έχει ξεχωριστή σημασία είναι ότι προτάξαμε πια στον τοπικό μας σχεδιασμό ένα σύνθετο έργο, το οποίο ήδη είμαστε σε θέση να προωθήσουμε, μια μαρίνα δηλαδή, ένα χώρο υποδοχής επενδύσεων περί το θαλάσσιο τουρισμού, που νομίζω ότι θα αποτελέσει ένα σημαντικό εφαλτήριο ανάπτυξης όλου του παράκτη μετώπου της Ροδόπης με προφανή αναπτυξιακά αποτυπώματα. Αυτό συνδέεται βέβαια και με την περαιτέρω ενεργοποίηση του βόρειου άξονα, το πώς θα επιτρέψουμε σε περισσότερα λεωφορεία να περάσουν, έτσι ώστε η Ροδόπη να μην γίνεται απλά μια περιοχή από την οποία περνούν επισκέπτες, αλλά ένας αυτοτελής πόλος επίσκεψης, ώστε να μπορούν να αναδειχθούν τα πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του τόπου. Και δεν μιλάμε μόνο για ένα μοναδικό φυσικό περιβάλλον. Είχα την ευκαιρία να απολαύσω αυτό το καταπληκτικό τοπίο ερχόμενος από την Αλεξανδρούπολη, πολύ πλούσια πολιτιστική παράδοση, η οποία αναδεικνύεται μάλιστα με τα έργα τα οποία κάνει η περιφέρεια. Οπότε για εμάς αυτό αποτελεί μια πολύ σημαντική αναπτυξιακή πρόκληση και χαίρομαι, διότι αυτό είναι προϊόν μιας διαβούλευσης που γίνεται με την τοπική κοινωνία. Εμείς δεν ερχόμαστε από την Αθήνα να υποδείξουμε σε εσάς ποια είναι τα έργα τα οποία πρέπει να προτεραιοποιήσουμε. Όλη η δουλειά η οποία έχει γίνει από το Υπουργείο Ανάπτυξης, από το γραφείο του Πρωθυπουργού, προτάσει ακριβώς τα τοπικά συγκριτικά πλεονεκτήματα τα οποία μπορούμε να αναδείξουμε. Συνολικά πιστεύω ότι η Θράκη έχει μπει σε μια τελείως διαφορετική πορεία τα τελευταία χρόνια, αλλά το σημαντικό είναι αυτή η πορεία να αφορά όλη τη Θράκη. Να μην υπάρχουν εστίες αποκλεισμού ή οπισθοχώρησης. Το ίδιο ζήτημα, παραδείγματος χάρη, έχουμε και στο Βόρειο Εύρο, και θέλω και η Ροδόπη και ειδικά ο Δήμος σας να είναι πρωταγωνιστής σε αυτή την νέα αναπτυξιακή δυναμική. Είχαμε πριν από λίγες μέρες την ευκαιρία να υποδεχθούμε στην Αθήνα την πολυπληθέστερη αμερικανική αποστολή, η οποία ήρθε ποτέ στη χώρα μας. Είναι σαφές ότι η Θράκη μπαίνει πια για τα καλά στον παγκόσμιο, όχι μόνο στον ευρωπαϊκό γεωπολιτικό χάρτη, ως κόμβος διαμετακομιστικός ενέργειας. Αυτό προφανώς δημιουργεί σημαντικότατα πρόσθετα συντηρητικά πλεονεκτήματα. Περιοχές της Θράκης όπως η Αλεξανδρούπολη έχουν ήδη δει αυτά τα ωφέλη. Η δικιά μας υποχρέωση είναι τα ωφέλη από αυτήν την αναπτυξιακή δυναμική να διαχέονται σε όλη την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και να πω και κάτι τελευταίο, το νομίζω έχει μια ξεχωριστή σημασία και αφορά και τους αγρότες μας, διότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια συνεχή διαβούλευση για το πώς μπορούμε να στηρίξουμε το πρωτογενή τομέα, πώς μπορούμε να εξηγιάνουμε εν κινήσει, χωρίς καθυστερήσεις στις πληρωμές, το σύστημα πληρωμών, το οποίο πια είχε ουσιαστικά κλείσει τον κύκλο του εξού και ενσωματώνεται ο ΠΚΠ στην ΑΔΕ. Έγινε μια σημαντική ανακοίνωση σήμερα από το Υπουργείο Οικονομικών ότι αυξάνεται κατά 50% το ανώτατο όριο του πετρελαίου, για το οποίο επιστρέφεται ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στους αγρότες μας. Ήταν ένα αίτημα το οποίο ικανοποιήθηκε από το Υπουργείο. Να γνωρίζουν
οι αγρότες μας, οι κτηνοτρόφοι μας, ότι στο δικό μας σχέδιο για την ανάπτυξη της πατρίδας μας έχουν έναν κεντρικό ρόλο. Από την άλλη, πρέπει να περάσουμε από αυτή τη διαδικασία εξυγίανσης, έτσι ώστε να γνωρίζουν και οι πραγματικοί αγρότες και οι πραγματικοί κτηνοτρόφοι ότι αυτοί θα είναι οι αποδέκτες των ευρωπαϊκών χώρων. Στο θέμα αυτό μπορώ να πω. Βεβαίως. Η ανησυχία εδώ των αγροτών της περιοχής, όλης της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, είναι από μια λάθος δορυφορική αποτύπωση που έγινε. Ξέρω το θέμα, το γνωρίζουμε και είναι κάτι με το οποίο ασχολείται και το Υπουργείο και ο Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Γνωρίζουμε το θέμα και πιστεύω ότι μπορούμε να δώσουμε λύση. Αλλά για να κλείσω από εκεί που ξεκίνησα, για μένα η μεγάλη πρόκληση, όπως είπα, είναι η ανάδειξη των σημαντικών συγκριτικών προβλημάτων του Δήμου σας και νομίζω ότι με το σχέδιο το οποίο έχουμε προτάξει κάναμε μια πολύ σημαντική αρχή και θέλω και πάλι να ευχαριστήσω τον Ευρυπίδη γιατί ήταν ο πρώτος ο οποίος μας επισήμανε αυτήν την αναπτυξιακή προοπτική και νομίζω ότι το νερό αρχίζει και μπαίνει στο αυλακίδι τους αλληλείς και τους φίλους μας τους λιμενικούς και έχουμε τεχνολογικά εργαλεία στη διάθεσή μας τα οποία μας επιτρέπουν να έχουμε μια πολύ καλύτερη επιτήρηση όλου του θαλασσίου χώρου και κυρίως των χωρικών μας υδάτων όπου θα εφαρμόζεται απαρέκκλητα η εθνική και η ευρωπαϊκή νομοθεσία και να εκφράσω τη χαρά μου που και οι ίδιοι οι ένστολοι αναγνωρίζουν τη σημαντική στήριξη η οποία τους δόθηκε μέσα από τις πρόσφατες σημαντικές αυξήσεις στις απολαβές τους και να τονίσω βέβαια ότι τα μεγάλα ωφέλη από την φορολογική μεταρρύθμιση η οποία μόλις ψηφίστηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο δεν έχουν ακόμα φανεί στα οικονομικά των οικοκυριών. Αυτά θα φανούν από τον Ιανουάριο όταν ο τρίτεκνος φίλος μας θα διαπιστώσει ότι θα δει μια σημαντική αύξηση στις καθαρές απολαβές του στην μισθοδοσία του Ιανουαρίου. Να θυμίσω επίσης ότι στα τέλη του Νοεμβρίου θα καταβληθεί το τακτικό πια επίδομα στήριξη στο χαμηλοσυνταξιούχο πολίτους 250 ευρώ, αλλά και η επιστροφή ενοικίου σε όλους όσους νοικιάζουν ακίνητο στην χώρα μας έως του ύψους των 800 ευρώ. Και μέσα και βρισκόμαστε στην περιφέρεια, να πούμε και κάτι πολύ σημαντικό, ότι για παραπάνω από 12.000 χωριά και οικισμούς στην πατρίδα μας, πια έως το 2027 ο ένφια μηδενίζεται. 50% μείωση. Δηλαδή εδώ πέρα να το πούμε, να το ακούσουν οι συμπολίτες σας, το 26 θα πληρώσετε τον μισό ένφια από αυτό που πληρώνατε, το 27 φαντάζομαι ότι όλοι ουσιαστικά τα περισσότερα χωριά του Δήμου καλύπτονται, θα πληρώσουν πια τον... Φαντάζομαι ότι είναι όλα τα δικά σου. Φαντάζομαι ότι για τα δικά σου χωριά είναι όλα τα χωριά του Δήμου. Λοιπόν, κάτω από 1.700 κατοίκους, όλα τα χωριά, όλοι σας, μισό ένφια το 26, 0 ένφια το 2027. Γνωρίζετε πολύ καλύτερα τις τοπικές ιδιαιτερότητες και τα τοπικά προβλήματα και γι' αυτό και αυτός ο διάβλος επικοινωνίας με την κεντρική κυβέρνηση, με το γραφείο του Πρωθυπουργού, με τα αρμόδια υπουργεία, για εμένα έχει τόσο μεγάλη αξία. Αλλά νομίζω ότι έχει επίσης σημασία να μπορούμε να ατενίζουμε το μέλλον με μια λελογισμένη και συγκρατημένη αισιοδοξία. Και νομίζω ότι εδώ αυτά τα οποία έχουμε ανακοινώσει και έχουμε συμφωνήσει μας κάνουν να πιστεύουμε ότι μπορούμε να δούμε ειδικά το νότιο κομμάτι της περιφερειακής ενότητας Ευρώπης μέσα από μια τελείως διαφορετική μάτια. Και αν δει κανείς και την τουριστική ανάπτυξη στην χώρα μας, θα διαπιστώσει ότι υπάρχει μια έντονη αναζήτηση για νέες περιοχές, οι οποίες έχουν σημαντικό αναπτυξιακό δυναμικό. Δεν μας ενδιαφέρει τόσο να πάμε να προσθέσουμε υποδομές σε περιοχές οι οποίες είναι ήδη πολύ αναπτυγμένες και πολύ επιβαρημένες. Αλλά όταν μιλάμε για μια περιοχή η οποία ουσιαστικά είναι τουριστικά παρθένα, με σεβασμό στο περιβάλλον και σεβασμό στην ιδιαιτερότητα του τόπου και στην ομορφιά του, γιατί τελικά αυτό θα προσελκύσει τους επισκέπτες, νομίζω ότι μπορούμε να προχωρούμε σε επενδύσεις οι οποίες να δημιουργούν νέες αναπτυξιακές προοπτικές για την περιοχή.